μεσαίο, είδες πως αφήνει το νερό. Ναι, αυτό είναι αργό. Κοίτα εδώ. Για να δούμε αυτά τα δύο τώρα. Το best of show έχει το καλύτερο. Αυτό είναι το καλύτερο. Ποιο? Αυτό που ρίχνεις τώρα. Είναι μισό-μισό αυτό που ρίχνω τώρα. Γιατί βλέπεις η γραμμή στη μέση που φαίνεται η τέτοια. Βλέπεις, κοίτα να δεις στη μέση φαίνεται η γραμμή που δεν έχω περάσει, ρε. Ναι. Μένει το νερό. Να, και φαίνεται και εδώ ακριβώς. Είδες. Για ξαναρίξε να το τραβήξουμε και έτσι. Είδες τη διαφορά. Ναι. Αυτά τα δύο μεταξύ τους. Κοίτα. Και αυτά τα δύο. Έτοιμος. Ναι. Φίλε, το μπλασούρ είναι το καλύτερο από όλα. Τράβα τη γραμμή στη μέση. Είναι που είχα την ταινία. Γενικώς όμως κανένα κερί από τα τρία δεν έχει αφήσει νερό πολύ. Παρά μόνο το πρώτο. Πολύ κερί, πολύ νερό, ρε. Νερό. Είδες οι γράμμες που φαίνεται. Κοίτα. Και ήταν και βρώμικο, έτσι.